επιτρέψουμε να φεύγουν σαν να μην υπήρξαν ποτέ σε αυτή τη ζωή. Για μεγάλο σκάνδαλο για τα βοσκοτόπια κάνει λόγο ο πρόεδρος του Αγροτικού Κτηνοτροφικού Κόμματος Ελλάδας, Βάκης Τσομπανίδης. Σύμφωνα με τον Βάκη Τσομπανίδη, οι πονηροί ενεργοποιούσαν κτηνοτροφικά δικαιώματα χωρίς να έχουν καμιά σχέση με το επάγγελμα. Για τεράστιο σκάνδαλο με τις δημόσιες εκτάσεις βοσκοτόπια που ενοικίαζαν επιτίδη για να ενεργοποιήσουν δικαιώματα και να εισπράξουν επιδοτήσεις, κάνει λόγο ο πρόεδρος του Αγροτικού Κτηνοτροφικού Κόμματος Ελλάδας, Βάκης Τσομπανίδης. Ένα τεράστιο σκάνδαλο, πιστεύω ότι ίσως να είναι το μεγαλύτερο σκάνδαλο της νεοελληνικής ιστορίας. Και να εξηγήσω λίγο στον κόσμο που μας ακούει το πώς προέκυψε αυτή η ιστορία. Το 2013 άλλαξε ο ορισμός από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κακός τότε, των βοσκοτόπων. Αυτά τα οποία είχαν ανηφόρες, κατηφόρες, τα οποία είχαν πόδι βλάστηση, τα οποία είχαν δέντρα, τα οποία δεν είχαν πρόσβαση σε αγροτική οδοπία, τα θεωρούσαν ότι δεν είναι βοσκότοποι. Εμείς ως χώρα, μετά από καταγγελίες φυσικά του Αγροτικού Κτηνοτροφικού Κόμματος, πήγαμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο μαζί με τους Ισπανούς. Το δικαστήριο το κερδίσαμε και ξανααποκτήσαμε πίσω τους βοσκοτόπους τους οποίους μας είχαν αφαιρέσει κακώς, όπως προείπα, οι Ευρωπαίοι. Δηλαδή πρόκειται για 9.600.000 στρέμματα. Όλα αυτά τα χρόνια, από το 2013 και μετά μέχρι και το 2017, οι Έλληνες κτηνοτρόφοι πληρωνόταν επιδοτήσεις για 2.400.000 στρέμματα. Έπρεπε να προσθεθούν στα 2.400.000 στρέμματα άλλα 9.600.000 στρέμματα. Αυτά όμως δεν ήρθαν ουδέποτε στην κατοχή των κτηνοτρόφων για να επιδοτηθούν οι κτηνοτρόφοι συν από αυτά τα οποία έπαιρναν. Οι χορτολιβαδικές εκτάσεις υψώματα 9.600.000 στρεμμάτων ενεργοποιούσαν δικαίωμα σε πονηρούς που ουδέμια σχέση είχαν με την κτηνοτροφία, τονίζει ο πρόεδρος του ΑΚΕΛ, κ. Τσομπανίδης. Τα βοσκοτόπια αυτά πήγαν σε τζέπες πονηρών, οι οποίοι ανήκουν στον κομματικό σχηματισμό, και δεν μιλάω μόνο για τη σημερινή κυβέρνηση, μιλάω και για την προηγούμενη κυβέρνηση. Είχαμε το παράδειγμα του Καλογρίτσα, το οποίο το γνωρίζει όλη η Ελλάδα, ο οποίος έβαλε εγγύηση βοσκοτόπια στην Ιθάκη για να πάρει άδεια τηλεοπτικού σταθμού. Είναι στον εισαγγελέα η υπόθεση. Τώρα τελευταία είδαμε δημοσιεύματα πεθερός του κυβερνητικού εκπροσώπου, ο οποίος οδηγήθηκε στον εισαγγελέα Δομοκού για άλλη παρόμοια ιστορία με βοσκοτόπους. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο Βάρας, ο πρώην πρόεδρος του ΟΠΚΠ, ο οποίος αποπέμφθηκε, και δεν ξέρω αν αποπέμφθηκε και για αυτό το σκάνδαλο, για το σκάνδαλο των βοσκοτόπων, βγήκε και μας είπε ότι έχει στείλει στον εισαγγελέα πάνω από 10 άτομα. Πάνω από 10 άτομα, και μιλάμε για 4.000 περίπου στρέμματα. Αντιλαμβάνεστε πόσο είναι το μέγεθος της ζημίας. Οδηγήθηκαν μόλις 10 στον εισαγγελέα για 4.000 στρέμματα, οι οποίοι θα εισέπραταν 400.000 ευρώ επιδοτήσεις. Τα στρέμματα όμως που μας λείπουν είναι άλλα 9.200.000. Αντιλαμβάνεστε το μέγεθος. Μιλάμε για πολλά δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία αντί να καταλήξουν στους κτηνοτρόφους, που με έναν πρόχειρο υπολογισμό θεωρώ ότι θα έπαιρναν το τετραπλάσιο των επιδοτήσεων τους, αν αυτά τα στρέμματα πήγαιναν στους πραγματικούς δικαιούχους που είναι οι κτηνοτρόφοι, πάνε στις τζέπες πονηρών. Πρόταση του ΑΚΕΛ να μην δικαιούνται τα αντίστοιχα δικαιώματα όσοι δεν έχουν κοπάδια. Εμείς ως ΑΚΕΛ είχαμε προτείνει από το 2013 ακόμα να μην μπορεί να γίνει ενεργοποίηση δικαιωμάτων βοσκοτόπου χωρίς την αντίστοιχη κατοχή ζώων. Αυτό η ελληνική κυβέρνηση δεν θέλησε να τα ακούσει. Εμείς θα τους οδηγήσουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θα υπάρξει ακόμα μια αναφορά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για το θέμα των βοσκοτόπων και θα διεκδικήσουμε να πάψει πλέον να μπορεί ο οποιοσδήποτε να ενεργοποιεί δικαίωμα βοσκοτόπου χωρίς να έχει ζώα. Αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο και αν δεν λυθεί με τον τρόπο που προτείνουμε εμείς, δεν θα λυθεί ποτέ το πρόβλημα. Μια ζωή, όποιος θα έχει μπάρμπα στην κορώνη, όποιος θα έχει βίσμα στον ΟΠΚΠ, στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ή ακόμα και στις πύλες της Οσόδου όπου γίνονται οι δηλώσεις καλλιέργειας. Τα σκάνδαλα ξεκινάνε πάντοτε από εκεί. Θα μπορεί να βάζει το δάχτυλο στο μέλι. Αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο, δεν μπορεί να λαιλατούν και να κλέβουν τις επιδοτήσεις των αγροτών και των κτηνοτρόφων οι επιτίδιοι με κομματικές ταυτότητες. Εμείς θα το σταματήσουμε. Πώς δρούσαν όμως τα κυκλώματα? Ήταν άνθρωποι οι οποίοι γνώριζαν καταρχάς που υπάρχει μη δηλωμένη δημόσια υγεία. Γι' αυτό σας είπα ότι εμπλέκονται και οι πύλες της εισόδου, εμπλέκεται και ο ΟΠΚΠ, εμπλέκεται και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, γιατί όλα γινόταν με την υπογραφή του Υπουργού. Βρίσκαν που υπάρχει δημόσια υγεία, η οποία δεν ήταν δηλωμένη από κανέναν, κάναν εικονικά ενοικιαστήρια ή ενοικιαστήρια πραγματικά με το κράτος,
έναντι ενός ευτελούς τιμήματος, γιατί ήταν μη καλλιεργήσιμη γη, ήταν δάσος, είναι αυτό που λέμε εμείς εδώ στην περιοχή μας μπαΐρια, τα οποία δεν ήταν για καμία άλλη χρήση παρά μόνο για βοσκότοπο, τα νοικιάζαν με 20 λεπτά το στρέμμα και παίρναν επιδοτήσεις 40 ευρώ το στρέμμα. Αυτό ακριβώς έκαναν. Όταν όμως μιλάμε για αυτούς οι οποίοι οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα και μιλάμε, ο καθένας από αυτούς δηλώνει, ο Καλογρίτσας όπως σας είπα, δηλώνει 5.500 στρέμματα. Για τον πεθερό του Πέτσα η Δημοκρατία, η εφημερίδα Δημοκρατία, έγραψε ότι δηλώνει 10.000 στρέμματα. 10.000 στρέμματα επί 40 ευρώ είναι τεράστια τα ποσά. Και δεν είναι μόνο αυτοί οι οποίοι οδηγήθησαν στον εισαγγελέα. Είναι όλοι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν πάει ακόμα στον εισαγγελέα γιατί δεν υπήρξε καταγγελία για αυτούς. Και ο Βάρας, ο πρώην πρόεδρος του ΟΠΚΠ, είπε ότι θα οδηγώ στον εισαγγελέα μόνο σε περιπτώσεις οι οποίες υπάρχει καταγγελία. Για μας δεν έπρεπε να ισχύει αυτό. Σας είπα και προηγουμένως ότι όποιος δεν έχει στην κατοχή του ζώα, κακώς έχει